Γεια σας, καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα θα ετοιμαστούμε, είμαι ήδη έτοιμη. Θα με δείτε λοιπόν να ετοιμάζομαι για να πάω για ποτάκι με τη φίλη μου τη Στέλλα. Δεν ξέρω αν σας έχω ξαναμιλήσει για τη Στέλλα. Είναι η κουμπάρα από το γάμο μου. Κοπέλα που με πάντρεψε τέλος πάντων. Ναι, είναι η μικρή μου νεράιδα. Στέλλα, σ' αγαπώ. Και μετά από αυτό το όμορφο intro, να σας πω λοιπόν ότι είχα πάρα πολύ καιρό να βάλω μπορντό κραγιόν και ήθελα έτσι να κάνω ένα look λίγο πιο smoky, λίγο πιο γίνο, πιο ζεστό όμως, όχι τόσο στους ψυχρούς τόνους που συνήθως κάνω. Οπότε πάμε να δούμε πώς έκανα το μακιγιάζ μου την ώρα που σας μιλάω και φυσικά από πίσω θα ακούτε τη ροπιτάκια να γίνονται, το Φίλιππο να φωνάζει μαμά, το Φρανκ να φωνάζει σωτηρία, το Φίλιππο να βλέπει Rabbids, μετά να βλέπει Mickey Mouse, να τσιρίζει και όλα αυτά τα όμορφα, all that jazz in one get ready with me video. Αν λοιπόν θέλετε να το δείτε, keep on watching. Αν ακούτε Rabbids από μέσα, βλέπει ο γιος μου non-stop, οπότε μην δίνετε σημασία. Σας έφερα έτσι πολύ όμορφα κοντά για να βλέπετε τι κάνω. Θα πάμε και θα δούμε πώς θα βγει, δεν ξέρω πώς θα βγει, δεν ξέρω γενικά δεν ξέρω γενικά τι θέλω ακριβώς από αυτό το look, αλλά θα δούμε. Έχω ήδη εντατώσει την επιδερμίδα μου και έχω βάλει primer, οπότε είμαστε έτοιμες από αυτή την άποψη. Κοιτάω εκεί επάνω γιατί έτσι φαίνεται ο καθρέφτης μου εκεί. Ναι, είναι λίγο περίεργα τα πράγματα τώρα εδώ. Περίεργα που είναι μακριά ο καθρέφτης και δεν βλέπω καλά. Βάλω λίγο κονσίλερ γιατί έτσι μου αρέσει να κάνω prime στα μάτια. Γενικά ό,τι κονσίλερ χρησιμοποιώ, αυτό χρησιμοποιώ και σαν βάση για τις σκιές. Όπως βλέπετε η επιδερμίδα μου δεν είναι στα καλύτερά της. Πρώτη φορά στα χρονικά που έχω τόσες κοκκινίλες. Δεν ξέρω γιατί, έχω μαύρους κύκλους, είμαι γενικά χάλια. Είναι αυτές οι φανταστικές μέρες του μήνα που όλα είναι τέλεια. Αυτές. Οπότε, γι' αυτό και με βλέπετε τόσο άσχημη. Θέλω να κάνω έτσι κάτι ζεστό στα μάτια. Θα ξεκινήσω λίγο έτσι με ένα χρώμα αυτό εδώ από την παλέτα της NYX, ελπίζω να φαίνεται καλά γιατί από εδώ έχω αρκετά έντονο φως τώρα. Ελπίζω να με βλέπετε ίδια φωτισμένη και στις δύο μεριές. Ουσιαστικά απλά θα το περάσω εδώ στην κόγχη του ματιού να δώσω λίγο έτσι βάθος στο μάτι, μία άλλη διάσταση στο βλέμμα και να μπορώ να περάσω και τα πιο έντονα χρώματα μετά. Γενικά αυτή η παλετίτσα δεν σας έχω μιλήσει για αυτή, σκόπευα να μιλήσω στα, έτσι, στο December issue που θέλω να κάνω και να σας μιλήσω και για αγαπημένα και για μη αγαπημένα. Δεν έχει την καλύτερη απόδοση από χρώμα, αλλά είναι πολύ καλή διάρκειά της. Αυτά τα χρωματάκια ειδικά που δεν πολύ φαίνονται είναι καλά έτσι για χρώμα ουσιαστικά μεταβατικό ανάμεσα στις σκιές για να μην είναι σκληρό το μακιγιάζ. Κατά τα άλλα, μόνο αυτά τα δύο χρώματα έχουν καλύτερη απόδοση. Αυτό που είναι ένα σκούρο έτσι καφέ μαύρο και αυτό εδώ που κάπως φαίνεται. Τα υπόλοιπα αυτά από εδώ και κάτω, άντε γεια. Μόνο αυτό και αυτό που είναι καλά σαν highlighter. Συνεχίζω με μία σκιούλα, με το ίδιο πινέλο θα συνεχίσω, με μία σκιά από τα H&M. Σας την έχω δείξει στο haul μου. Τον H&M, κάνει έτσι νερά και μου αρέσει έτσι που μπρονζάρει, δεν μου αρέσει που φεύγει τόσο πολύ προϊόν, δηλαδή άμα δείτε το πινέλο δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά πραγματικά φεύγει πράμα από πάνω από τη σκιά, αυτό δεν μου πολύ αρέσει. Μ' αρέσουν οι σκιές όταν είναι λίγο πιο βουτυρένιες και δεν έχει τόσο fallout. Αλλά, οκ.
Συνεχίζω πάλι με το ίδιο πινελάκι. Από την παλετίτσα πάλι της NYX θα πάρω αυτό εδώ το χρωματάκι, το ανοιχτό καφέ κάτι. Είναι πιο σκούρο από το H&M και θα το βάλω εδώ στην κόγχη για να αρχίσω να δίνω έτσι ένα βάθος, γιατί μετά θέλω να βάλω και ένα πιο έντονο καφέ. Πινελάκι που είναι πιο φουντωτό, αλλά είναι και αυτό έτσι πλακέ. Θα πάρω από Essence, από μία παλετίτσα, αυτό εδώ το χρώμα το σκούρο, το οποίο είναι ένα καφέ που έχει πάρα πολύ ζεστούς υποτόνους, οπότε θέλω να κάνω κάτι έτσι πιο με ζεστά χρώματα, το οποίο είναι έντονο χρώμα. Αυτή η παλέτα σας την έχω δείξει και παλιά στα αγαπημένα μου, μ' αρέσει πάρα πολύ διάρκεια, με εντυπωσιάζει πως κάτι τόσο φτηνό μπορεί να έχει τόσο καλή διάρκεια. Ουσιαστικά όταν την αγόρασα ξέροντας μέσα μου ότι μπορεί να μην λειτουργήσει, ότι μπορεί να βγει μούφα και όλα αυτά τα ωραία. Κάνω λίγο πιο σκούρο. Έτσι ένα blending brush, ουσιαστικά είναι πολύ πιο φουντωτό. Πάλι παίρνω ελάχιστο χρώμα από την παλετίτσα της NYX, από αυτό το χρωματάκι εδώ, για να κάνω blend και να ενωθούν έτσι όλα μαζί. Αυτό εδώ, παιδιά, αν το βλέπετε, είναι μία πανέμορφη μελανιά που μου έκανε ο γιος μου με ένα παιχνίδι. Έκανε έτσι αυτός ένα παιχνίδι, εγώ προχώραγα γονατιστή προς το μέρος του και την έφαγα εδώ. Πολύ όμορφη η μητρική ζωή. Θα πάρω πάλι αυτό εδώ το αγαπημένο μου πινελάκι, θα το ψεκάσω με λίγο νεράκι για να είναι πιο υγρό, και θα πάρω ένα pigment πάλι από Essence, είναι το νούμερο 2, είναι ένα μπρονζέ πολύ ζεστό σαν χρώμα, μου αρέσει πάρα πολύ, θα το χύσω όλο, είμαι σίγουρη. Θα το πάρω λοιπόν και θα το κοπανίσω από γράμμα, θα το πάρω και θα το βάλω στο κινητό βλέφαρο. Πάλι το blending brush θα τα ανακατέψω για να μην φαίνεται έτσι μπαμ. Καθρεφτάκι για να είμαι σίγουρη, γιατί ο καθρέφτης είναι πολύ μακριά, παιδιά. Και ζω να φαίνομαι. Μου φαίνεται λίγο ψυχρό ακόμα το αποτέλεσμα, οπότε θα πάρω μία σκιούλα. Θα πάρω μία καφέ σκιά από Make Up Forever, όπως είναι με το blending brush. Ίσα λίγο να κάνω πιο smoky το μάτι. Σε λίγο ακόμα pigment, μ' αρέσει. Θα προχωρήσω σε eyeliner. Έχω έτσι την ανάγκη σήμερα να μην χρησιμοποιήσω gel eyeliner. Ελπίζω να μην μου βγει ξινό αυτό, γιατί έχω συνηθίσει, δεν μπορώ πλέον να χρησιμοποιήσω τίποτα άλλο εκτός από το πινέλο μου και το gel eyeliner. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνω χάλια και δεν θα χαλάσω και το μακιγιάζ μου. Στέκει κάπου ο καθρέφτης μπροστά μου.
συμβαίνουν όταν θες να χρησιμοποιήσεις κάτι άλλο από αυτό με το οποίο είσαι απόλυτα ευχαριστημένος. Γι' αυτό λοιπόν θα πάρω το gel eyeliner και θα το περάσω από πάνω και θα βάλω και στο άλλο μάτι. Έβγαλα τα τυροπιτάκια από το φούρνο, έβαλα eyeliner. Έχει περάσει ούτε εγώ ξέρω πόση ώρα. Αυτό το βίντεο δεν με θέλει πολύ. Ο μικρός μέσα φωνάζει μαμ, γιατί έχω φτιάξει τυροπιτάκια όπως είπαμε και τα φωνάζει, αλλά δεν έχουν κρυώσει για να το δώσω και περνάμε πάρα πολύ. Θα βάλω από Benefit in the Real με δύο στρώσεις, εντάξει, δεν είναι κακή. Απλά δεν είναι και η αγαπημένη μου μάσκαρα, εγώ είμαι κορίτσι των Maybelline μασκάρα, ειδικά όλες οι Colossal. Αρέσουν πάρα πολύ. Επίσης είμαι φαν των τρίχινων βουρτσακίων, έτσι των φουντωτών τρίχινων, όχι των πλαστικών όπως είναι αυτό εδώ, γιατί μου αρέσει ο όγκος, έχω ούτως ή άλλως μήκος στις βλεφαρίδες και θέλω όγκο και αυτά δεν δίνουν πολύ όγκο. Έχει να στεγνώσει έτσι η πρώτη στρώση από τη μάσκαρα. Θα κάνω τη βάση μου. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ γιατί θέλω να το τελειώνω. Είναι από NYX το Stay Matte But Not Flat. Δεν μου αρέσει γενικά πολύ, αλλά θέλω να το τελειώνω. Οπότε το χρησιμοποιώ σε κάθε ευκαιρία τώρα για να... Δεν έχει πολύ καλή κάλυψη, έχει ελαφριά προς μέτρια κάλυψη. Μ' αρέσουν οι υποτόνοι του γιατί είναι κυτρινοπό, δεν ροζίζει, που εμένα δεν μ' αρέσουν τα ροζ foundation. Αυτό που δεν μου αρέσει πολύ είναι η φόρμουλα του πάνω στο δέρμα. Θα σας τα πω όμως πιο αναλυτικά σε επόμενο βίντεο. Ακούσατε το μαμά? Για μένα είναι. Θα περάσω στο κονσίλερ μου. Ξέρετε πια όσες με παρακολουθείτε ότι βάζω αρκετό και σε αυτό το βε. Ακούτε από μέσα το φίλο που φωνάζει μαμά, γιατί ουσιαστικά φέρει τυροπιτάκι και να κατέβει από το καρεκλάκι του φαγητού. Πάρω το stippling brush αυτή τη φορά και έτσι θα κάνω blend το κονσίλερ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το πινέλο. Μπορείτε να βάλετε το foundation σας με αυτό αν θέλετε ελαφριά κάλυψη. Μπορείτε να κάνετε blend το concealer τώρα όπως κάνω εγώ. Μπορείτε να κάνετε blend το κρεμούδες προϊόν αν χρησιμοποιείτε για contouring. Είναι ένα φανταστικό μεγάλο blending brush για πρόσωπο ουσιαστικά, το οποίο δεν προσφέρει πολύ κάλυψη, προσφέρει πάρα πολύ καλό blending. Κάνει πολύ καλό blending, δεν προσφέρει. Θέλω να αγοράσω μία διάφανη πούδρα. Έχω ακούσει καλά λόγια για τις Essence, τη διάφανη πούδρα. Θέλω να μου πείτε εσείς. Δεν θέλω κάτι καλυπτικό, θέλω απλά να σετάρω το concealer μου ή το highlight, τέτοιο πράγμα. Δεν θέλω δηλαδή κάτι που να μου προσφέρει κάλυψη. Απλά να σετάρω γιατί... Επειδή έχω και ξηρή επιδερμίδα, γενικότερα τις βαριές έτσι πούδρες τις αποφεύγω. Ειδικά αν δείτε εδώ που είμαι αρκετά ξηρή, εκεί που οι λιπαρές είστε πολύ λιπαρές, εγώ είμαι αρκετά ξηρή. Αν βάλω έντονη πούδρα γίνομαι κρακελέ μετά από λίγο, δηλαδή σαν να σκάει τείχος. Και δεν είναι καθόλου όμορφο. Δεν θα βάλω bronzer και ρούς, θα βάλω κατευθείαν την πουδρίτσα από NYX. Είναι έτσι ένα bronzer, το οποίο όμως μου αρέσει γιατί έχει πολύ ωραία γυαλάδα. Τελειώσω λοιπόν και τη βάση μου. Θα φτιάξω λίγο την κάτω μεριά.
για τις βλεφαρίδες μου. Θα πάρω από την Essence τη σκούρα σκιούλα, αυτή είναι εδώ τη βυσσινό κατάσταση, με ένα πλακέ έτσι πινελάκι που με βολεύει για την κάτω μεριά. Θα το κάνω λίγο πιο smoky. Μου αρέσει για κάποιο λόγο σήμερα. Θα εμφανιστώ και θα μου πεις, Στέλλα, που πας ρε κουμπάρα. Εγώ ήρθα με τη φόρμα από το πιλάτες και εσύ μου θέλεις winged eyeliner. Θα της πω, Στέλλα, κορίτσι μου, μια φορά στους 3 μήνες βγαίνω κι εγώ. Όπου κι αν πάω, θα κάνω ό,τι γουστάρω. Με το δαχτυλάκι μου θα πάρω λίγη από την ανοιχτόχρωμη σκιά από την NYX. Να βάλω λίγο εδώ, έτσι όταν πέσει το φως να είμαι όμορφη. Και κάτω από το φρύδι μου βαριέμαι και να πιάσω ακόμα και πινέλο για να τα βάλω. Και θα βάλω και δεύτερη στρώση στη μάσκαρα, αφού έχουν στεγνώσει πια οι βλεφαρίδες. Αν λερωθώ, νομίζω ότι θα σπάσω τον καθρέφτη. Αξιλερώθηκα, αλλά πολύ. Και θα περάσω στα χείλη. Θα χρησιμοποιήσω έτσι ένα κεραμιδί μολυβάκι στα χείλη. Ένα κρεμόδα συνυδατικό κραγιόν από Radiant, γιατί δεν αισθάνομαι έτσι πολύ ωραία να βάλω πολύ ξηρό. Ελάχιστο κονσίλερ. Ουσιαστικά το look μου είναι έτοιμο, ψεκάζω ένα make-up fixer για να μείνει παραπάνω και πάω για μαλλιά. Και τα μαλλιά μου είναι έτοιμα, οπότε είμαι έτοιμη να φύγω. Η Στέλλα περιμένει κάτω να πάω, οπότε βιάζομαι γρήγορα γρήγορα να φύγω, γιατί είναι η πρώτη φορά που τη στείνω εγώ και δεν με στείνει αυτή. Συνέβη και αυτό στα χρονικά και μένει σε βίντεο και το παραδέχομαι. Αφήστε μου σχόλια αν σας άρεσε το look και τι look σας αρέσουν γενικά το χειμώνα. Αν θα θέλατε να δείτε κάποιο tutorial από μένα, κάποιο βίντεο από μένα. Γενικότερα αφήστε μου τι θα θέλατε να δείτε στο κανάλι. Επίσης, βρείτε με στο Facebook, blog, Twitter, Instagram, Snapchat. Σας έχω όλα τα links από κάτω. Σας αγαπώ πολύ!